Όχι, δεν θα έλεγα ότι ήταν το σκοπός μας να παίξουμε για την ισοπαλία. Και με αλλαγές που έχω κάνει πριν, πιστεύω ότι έχουμε προσπαθήσει να κερδίζουμε το παιχνίδι, να αλλάξουμε κάτι όσο αφορά την επίθεση, γιατί αυτό ήταν κάτι που δεν λειτουργήσε σήμερα όσο τα έπρεπε. Μπορεί να μην λειτουργήσε, να λειτουργήσε σήμερα χειρότερα από όλα τα προηγούμενα παιχνίδια. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Επειδή όντως η θετική εικόνα ήταν μόνο το πρώτο του Πάου, δεν έκανε ευκαιρίες, δεν είχε κάνει και στα 10 ευκαιρίες. Θέλω δύο πράγματα να μιλήσω. Πρώτον, τη λογική της επιλογής του Μίσης Βαρ, του κάτσου και στα 3 δεν μας φάνηκε δηλαδή, σε καλή κατάσταση. Δεν ξέρω βέβαια άλλο μάτσο και μόνο. Αλλά αυτό. Και το δεύτερο, ότι ο Πάου συνήθως τις καλές εμφανίσεις τις κάνει στο πρώτο μήχρονο και πάντα το δεύτερο μήχρονο είναι χειρότερο από το πρώτο. Όχι πάντα, τις περισσότερες φορές. Αν διαπιστώνετε δηλαδή ότι υπάρχει ένα θέμα ενέργειας που έχει περισσότερες προβλήματα και περισσότερες. Μπορεί έτσι να φαίνεται ότι κάνουμε περισσότερες φάσεις και έχουμε καλύτερη λειτουργία όσο αφορά την επίθεση στο πρώτο ημίχρονο. Κοιτάξτε, σήμερα δεν είχαμε, εκτός από ένα σούτ που έκανε ο Λέοβατς μετά από το στημένο, δεν είχαμε άλλη επιθετική καλή ενέργεια, θα έλεγα. Στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε πάλι ένα σούτ και μια φάση προς το τέλος με τον Νασιάδη όταν μπήκε. Άλλες φάσεις δεν είχαμε. Τώρα για ποιο λόγο αυτό πρέπει να βρούμε. Και όσο αφορά τον Μπίσεσβαρ, κοιτάξτε, είναι ένας μέσο επιθετικός ο παίκτης, ο οποίος περιμένω από αυτό να μας δώσει κάποιες λύσεις μέσω επιθετικά. Μπήκε σήμερα ένα μισάωρο, έπαιξε και προηγούμενο παιχνίδι, ναι, λόγω γιατί δεν έχει παίξει στα προηγούμενα παιχνίδια πριν την Τρίκαλα. Θέλω να βρει λίγο και το ρυθμό και πιστεύω ότι μπορεί να μας λύσει αυτό το πρόβλημα. Να μπορεί κάποιος να κρατήσει μπάλα στο χώρο του κέντρου, να μπορεί κάποιος να δώσει πάσα μπροστά στους επιθετικούς. Είχε προσπάθησε, αλλά δεν βγήκε όπως και στους άλλους παίκτες σήμερα, που όπως είπα και πριν λίγο, μπορεί να ήταν και χειρότερο μας παιχνίδι όσο αφορά την επίθεση. Δεν είχαμε καλή δημιουργία σήμερα κατώ. Έχει 11 βαθμούς. Δεν είναι πολύ έξω από τις προσδοκίες που υπήρχαν όταν ξεκινήσει η σεζόν. Ναι, είναι. Είναι. Συμφωνώ μαζί σας. Σίγουρα ότι βρισκόμαστε σε μια θέση που δεν είναι για αυτή την ομάδα. Ντρεπόμασταν όλοι γι' αυτό και πρέπει να διορθώσουμε αυτό όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί έχουμε κάνει τώρα τελευταία τρία παιχνίδια, τρεις ήττες και είναι κάτι που σίγουρα ότι μας στεναχωρεί όλους. Προσπαθούμε να αλλάζουμε αυτό, δουλεύουμε πάνω σε αυτό και θα δώσουμε 100% να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση. Νομίζω πάω πέρα σε μια εβδομάδα μετά τις αναστάσεις της κέντρασης. Εμείς που είμαστε απ' έξω και δεν ζούμε την καθημερινότητα της ομάδας, λέμε ότι σας μιλέτε, σου οφείλεται η κακή εμφάνιση στα Τρίκαλα και κάτω παραπέμπω σήμερα. Εσείς που τη ζείτε καθημερινά μέσα στα ποδητήρια όλο αυτό το διάστημα, πιστεύετε ότι έχει ηρεμήσει η κατάσταση, έχει προωθεί αυτή η ένταση, μπορεί να πει πρόξενα στη διάστημα και μια συγγενικά θα υπάρχει μια ένταση. Κοιτάξτε, όταν υπάρχουν κακά αποτελέσματα, όταν είσαι μεγάλη ομάδα, πάντα υπάρχουν και οι ανασφάλειες στους παίκτες. Δηλαδή, όταν παίζεις με πολλή πίεση, λογικό είναι. Όταν είσαι σε μια ομάδα όπως είναι ο ΠΑΟΚ και όταν δεν έχεις καλά αποτελέσματα, 2-3 παιχνίδια, λογικό είναι ότι υπάρχει και πίεση. Και όσο αφορά τους παίκτες και τα αποδυτήρια, δεν έχουν κάποια προβλήματα. Πιστεύω ότι είναι μεταξύ τους ok, καλά, χωρίς κάποιο πρόβλημα. Και θέμα είναι να έρθει καλό αποτέλεσμα. Πιστεύω ότι αυτό μόνο είναι που μπορεί να αλλάξει αυτή την κατάσταση που είναι τώρα η ομάδα. Αυτό είναι. Κότσο, επειδή προσθέτει ένα ευρωπαϊκό μάτς, το οποίο κρίνει ένα στόχο, βέβαια όχι από μόνο, που χρειάζεται για μια βοήθεια που χρειάζεται να στείλει τον Παππού. Σας φοβίζει το γεγονός ότι αν δεν έρθει το θετικό, δεν έρθει η νίκη στο συγκεκριμένο μάτς, μπορεί αυτή η κατάσταση δύσκολη να γίνει ακόμη πιο δύσκολη, γιατί είναι και και ένα στόχο. Κοιτάξτε, την Πέμπτη είναι ευρωπαϊκό παιχνίδι. Εμείς θέλουμε να προκριθούμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι όλα είναι στα χέρια μας. Όπως είπατε και εσείς, εμείς θα κυνηγήσουμε την νίκη σε αυτό το παιχνίδι. Θα κυνηγήσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε να
πάρουμε 3 πόντους και μετά θα δούμε τι θα γίνει και στο άλλο παιχνίδι, γιατί όπως είπα στην αρχή δεν εξαρτάται μόνο από εμάς.